πρώτα για τα μέτρα τα οικονομικά που ανακοίνωσε για τη στήριξη των επαγγελματιών ο Πρωθυπουργός. Σας βρήκα ένα σύμφωνο που πιστεύετε ότι θα σας διευκολύνει. Κοιτάξτε, κάθε τι μέτρο που υπάρχει μείωση φορολογίας δεν πάνε να αντιμετωπίζεται ως θετικό μέτρο. Να μην γελιόμαστε, ήταν αυτό πάγιο αίτημα, διότι βιώσαμε μια δεκαετία συνεχούς αύξηση φορολογίας, συνεχούς ληστρικής φορολογίας, ειδικά την τελευταία πενταετία, που αυτό οδήγησε σε κλεισίματα καταστημάτων και επιχειρήσεων. Οπότε και μόνο στο άκουσμα μείωσης φορολογίας δεν πάμε να είναι θετικό. Όχι ότι είναι αρκετό φυσικά, ειδικά για την προκαταβολή φόρου, για μας θεωρούμε ότι είναι ο πιο άδικος φόρος που μπορεί να υπάρχει, μια που δίνουμε, χωρίς να ξέρουμε αν θα έχουμε δουλειά την επόμενη χρονιά, σε απλά λόγια να το πω, προκαταβάλουμε το φόρο μας. Αυτό από τη γενέση του είναι άδικο και επιτρέψτε μου να πω ανήθικο. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, τώρα εξήγηλο πρωθυπουργός θα φτάσει η προκαταβολή φόρου για τα νομικά πρόσωπα 80% από το 100%, ειδικά για φέτος λόγω πανδημίας είναι 70% και στα φυσικά πρόσωπα αυτό που ασχολούμαστε γίνεται 55% από το 100%. Μόνο θετικά μέτρα μπορούν να τα εκλάβουν φυσικά. Επίσης, πάλι αίτημα είναι η μείωση των ασφαλιστικών εισφορών. Εξαγγέλθηκε άλλο 3% μείωση σχέση με πέρυσι στις ασφαλιστικές εισφορές των εργαζομένων πελάτων εργοδοτών. Πάρα πολύ σωστό μέτρο. Φυσικά, περιμένουμε, υπάρχουν και άλλοι άδικοι φόροι. Για μας ένα πολύ μεγάλο, το πιο άδικο επίσης ακόμα, που περιμένουμε να υλοποιηθεί στο τέλος έστω της διακυβέρνησης της τετραετίας, που θα κρίνουμε τότε την κυβέρνηση, θα είναι το τέλος επιδιδέματος. Το θεωρούμε το πιο άδικο αυτή τη στιγμή και δεν είναι καθόλου αυτοκαταφρόνητο το ποσό. 850 και 600 ευρώ ανάλογα, αν είναι νομικό πρόσωπο ή ατομική επιχείρηση. Εφάφαξ ποσό. Θα δούμε στην πορεία. Αν πάει καλά η οικονομία, σίγουρα θα έχουμε καλά νέα και στη φορολογία. Φυσικά και εμείς από την πλευρά μας πρέπει να δείξουμε τα απαραίτητα αντανακλαστικά για να βοηθήσουμε και την πλευρά μας και το κράτος. Ονόητο. Είδαμε ότι πολλοί επαγγελματίες αντιδρούν στο να ανοίξει άμεσα τις επόμενες μέρες, δηλαδή εστίαση, με το φόβο ότι με τα self-test, αν διαπιστωθούν κάποια κρούσματα, πιθανόν κάποιοι να μείνουν κλειστοί και το καλοκαίρι. Κοιτάξτε, οι εστίασεις σίγουρα πέφτουν μέσα στις προβλέψεις μας, όπως λέγαμε μετά το Πάσχα. Τώρα θα ήταν 10 του μηνός και ήταν 3, δεν παίζει μεγάλο ρόλο και μόνο που υπάρχει επανεκκίνηση της εστίασης, και αυτό είναι ο μόνο θετικό μέτρο, διότι επανερχόμαστε στα μαγαζιά μας αυτοί που ήταν κλειστοί εντελώς και εμείς που λειτουργούσαμε, θα έρθουμε όχι πάλι σε κανονική λειτουργία, ένα κλικ παραπάνω, γιατί θα βάλουμε τα τραπέζια μας, τα τραπεζοκαθίσματα. Φυσικά υπάρχουν ενστάσεις από τον κλάδο, ενστάσεις γιατί ανοίγουμε. Ενστάσεις σε τεχνικά κυρίως ζητήματα. Ανοίγουμε μέσω αργιών. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν θα είναι απρόσκοπτη η τροφοδοσία των καταστημάτων όπως θα θέλαμε να ήταν αυτή. Ειδικά στα μεγάλα αστικά κέντρα που χρειάζονται τεχνικά συνεργεία να μπουν πριν ανοίξει ο χώρος, θα δυσκολευτούν να βρουν, διότι μεγάλη εβδομάδα, λίγο χρόνο σε πολυτουργία, το δημόσιο δεν δουλεύει σίγουρα. Και θα δυσκολευτούν. Πόσο δε μάλλον που 3 συναργεία και 4 συναργεία λόγω του εορτασμού της Πρωτομαγιάς, να μην ξεχνιόμαστε. Επομένως, είναι ένα δύσκολο τριήμερο όσον αφορά την τροφοδοσία. Να φανταστείτε, ψωμιά θα πρέπει να προμηθευτούμε από το Σάββατο για 3 ημέρες, και οι επιχειρήσεις και τα νοικοκυριά. Ένα παράδειγμα σας δίνω. Και μετά από 6 μήνες κλειστά, σίγουρα υπάρχουν κάποιες δυσκολίες και δυστοκίες. Αυτό είναι ένα ζήτημα. Ένα άλλο ζήτημα, όπως το θέσετε, είναι τα self-test. Πρέπει να ανοίξουμε self-test. Πολύ ωραία. Από πού θα προμηθευτούν οι κίνησεις μέσα των αργιών? Από τα εφημερίδα φαρμακεία? Θα υπάρχει επάρκεια ή θα γίνεται χαμός στα εφημερίδα φαρμακεία? Ζητήματα που προκαλεί κυρίως η αργία. Τώρα, επίσης, άμα βρεθούν θετικά τεστ, εκεί πέρα θα έχουμε θέματα. Πραγματικά, εκεί θα είναι θέματα, το οποίο δεν υπάρχει καμιά απάντηση που έχουμε ρωτήσει. Είτε ασφαλή την ασφαλιστική κάλυψη των εργαζομένων, των οποίων βρεθούν θετικά, ή και πώς θα λειτουργούν οι ίδιες επιχειρήσεις, μια που το προσωπικό, αν βρεθεί θετικό, αρχίζει να υπολειτουργεί και μπορεί να κλείσει μια επιχείρηση. Όχι γιατί λόγω κορονοϊού που μπορεί να υπάρχει διασπορά, που δεν θα υπάρχει σίγουρα, λόγω τεχνικών δυσκολιών. Και εδώ έχουμε θέματα. Επίσης, πολλά μαγαζιά δεν έχουν εξωτερικό χώρο. Να ξεκινήσουμε από εκεί. Τι θα γίνουν αυτά τα μαγαζιά, ποια είναι η πρόνοια? Θα θεωρούνται κλειστά με κρατική εντολή όπως ισχύει τώρα και θα υπάρχει και απαραίτητο πέπλο στήριξη από την κυβέρνηση όπως υπάρχει ως τώρα? Δεν τα γνωρίζουμε. Και για τα μαγαζιά που θα ανοίξουν έστω για με 5 τραπεζάκια, θα φέρω όλο το προσωπικό μου από την αναστολή? Δεν το χρειάζομαι αυτή τη στιγμή. Θα ισχύσουν οι αναστολές, θα ισχύσει η μείωση των ενοικίων? Είναι ερωτήματα που τα λέγαμε και πριν την προηγούμενη φορά που συνομιλήσαμε με την κυρία Κινέζου. Αυτά λέγαμε. Τι θα γίνει την επόμενη μέρα? Ήρθε η επόμενη μέρα και δεν έχουμε απαντήσεις. Αποτέλεσμα το πρόγραμμα της εστίασης που εξαγγέλθηκε. Αυτό ήταν ένα πρόγραμμα το οποίο θα δινόταν χρήματα για την επανεκκίνηση του τουρισμού, της εστίασης.
Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε ανοιχτή την πλατφόρμα. Σήμερα πληροφορούμε ότι θα ανοίξει 5 Μαΐου η πλατφόρμα και ας ελπίσουμε μέχρι μέσα Μαΐου να γίνει και η ανάλογη εκταμείωση των χρημάτων, μια που θα είναι πάρα πολύ γρήγορο αυτό το πρόγραμμα, από ό,τι λένε. Εδώ είμαστε να τα δούμε, να συζητήσουμε και φυσικά δεν έχουν βγει τα υγειονομικά πρωτόκολλα ακόμα. Σήμερα έχουν συνάντηση υπό ΕΣΕ με το Υπουργείο Ανάπτυξης για να συζητήσουν πώς θα ανοίξουν τα υγειονομικά πρωτόκολλα για να ειδοποιήσουμε τους συναδέλφους από εβδομάδα στις 3 Μαΐου, αυτοί που θα επιλέξουν να ανοίξουν 3 Μαΐου, να δουν πώς θα ανοίξουν στους εξωτερικούς χώρους, από στράσεις τραπεζιών και τα σχετικά. Είναι η εβδομάδα λίγο διαβουλεύσεων, να το πούμε, να καταλήξουμε στη Μεγάλη Τετάρτη και μετά να ξέρουμε ακριβώς τι μας γίνεται στην εστίαση. Οι επαγγελματίες της εστίασης στην Κομωτινή, τι είναι αυτό που σας μεταφέρουν, αγωνιούν ή επιθυμούν να ανοίξουν? Εντάξει, η επιθυμία πάντα υπήρχε πότε θα ανοίξουμε, να μην γελιόμαστε. Δηλαδή, η μόνη μου υποδόση είναι αν την ανοίξουμε, αν την ανοίξουμε. Φυσικά τώρα ήρθε το πλήρωμα του χρόνου να ανοίξουμε. Σίγουρα υπάρχουν κάποια αυτά τα εντός εισαγωγικών, όχι προβλήματα, θέματα που προκύπτουν, το οποίο αν λυθούν δεν θα έχει κανένα πρόβλημα κανένας να ανοίξει. Αλλά μόνο προς Θεού, όλοι θέλουμε στα μαγαζιά μας, όλοι θέλουμε να δημιουργήσουμε, να εξυπηρετήσουμε τους καταναλωτές που διψάει ο κόσμος να βγει έξω. Και από εκεί και πέρα να θέλουμε και μια ανοχή από την κυβέρνηση, τουλάχιστον το πρώτο διάστημα, σε όλα τα επίπεδα. Υπάρχει μια ανοχή για να μπορέσουμε να βρούμε και εμείς το βηματισμό μας από εδώ και πέρα. Και τη στήριξη στις επιχειρήσεις που δεν θα ανοίξουν. Επαναλαμβάνω ότι υπάρχουν πολλά μαγαζιά, θα δείτε μια βόλτα στην πόλη μας, που δεν έχουν εξωτερικό χώρο. Τι θα γίνουν τα μαγαζιά? Περιμένουμε απαντήσεις και μια ανοχή από την κυβέρνηση, τουλάχιστον ένα 15ήμερο σε πολλά πράγματα, για να δούμε τι θα γίνει με τους Δήμους. Τραπεζοκαθίσματα, μέχρι πού θα βγάλουμε? Θα προλάβουν γωνιάδες? Δεν θα προλάβουν. Μην την άλλη μέρα έχουμε ελέγχους. Λίγο να υπάρχει ένα τράτο, μια ηρεμία, να μπορέσουμε να βρούμε το βηματισμό μας. Και όλα θα γίνουν και όλα θα έρθουν στη σειρά τους μετά. Λίγο δεν είμαστε εμείς που έχουμε ξαναπεί ότι τους ελέγχους φοβόμαστε, ούτε δεν τους θέλουμε. Πώς να είναι με μέτρο, λελογισμένα και με λογική, ώστε με ένα μαγαζί μετά από 6 μήνες πάει να ξανακανοίξει και να βρει το βηματισμό του.